κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Αρχίζει τώρα το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του ΡΙΚ και θα δούμε μαζί τις κυριότερες ειδήσεις της ημέρας σε τίτλους. Κοινή δράση σε ευρωπαϊκό και διεθνές επίπεδο εν ώψη Γενέβης αποφάσισαν Αναστασιάδης Τσίπρας. Απόλυτη συναντήληψη σε θέματα ουσίας και διαδικασίας. Επιβεβαιώθηκε η παρουσία Ερντογάν στη διάσκεψη στη Γενέβη. Καυγά στα κατεχόμενα για το ημερολόγιο της συντεχνίας των δασκάλων. Ψυχροπολεμικό κλίμα στις σχέσεις ΗΠΑ-Ρωσίας σε αναμονή για αντίπεινα το Κρεμλίνο μετά την απέλαση Ρώσων διπλωματών από την Ουάσιγκτον. Σε ισχύ έφραστη εκεχηρία στη Συρία με εγκύτριες δυνάμεις Ρωσία και Τουρκία, μεμονωμένες συγκρούσεις και ανταλλαγές πυροβολισμών. Καταιγιστικές εξελίξεις πίσω από τη δολοφονία του πρέσβη της Ελλάδας στη Βραζιλία. Έγκλημα πάθους βλέπουν οι αρχές. Το Γενάρη οι αποφάσεις για την Επιτροπή Σιτηρών, πιθανότερο σενάριο το κλείσιμο του οργανισμού. Με χιόνια και βροχές φεύγει το 2016, πρωτοχρονιά η πιο κρύα μέρα. Σε λευκό κλειό ολόκληρη η Ελλάδα, σφοδρό κύμα κακοκαιρίας. Πρόεδρος Αναστασιάδης και Πρωθυπουργός Τσίπρας καθόρισαν στην Αθήνα την τακτική και τις θέσεις που θα ακολουθηθούν στην πορεία προς την κρίσιμη διάσκεψη της Γενέβης. Σε μακρά σύσκεψη που έγινε στο Μέγαρο Μαξίμου υιοθετήθηκαν συγκεκριμένες αποφάσεις οι οποίες θα προωθηθούν με κοινές δράσεις. Το ρεπορτάζ έχει ο ανταποκριτής του ΡΙΚ Φάνης Παπαθανασίου, θα μας ενημερώσει σχετικά. Φάνη, καλησπέρα από τη Λευκωσία. Καλησπέρα, Βίβιαν. Η συνάντηση στο Μέγαρο Μαξίμου το μεσημέρι κράτησε 2,5 ώρες και ο πρόεδρος Νίκος Αναστασιάδης και ο Έλληνας Πρωθυπουργός δεσμεύτηκαν στην κοινή προσπάθεια να επιτευχθεί δίκαιη και βιώσιμη λύση του Κυπριακού με βάση τις αποφάσεις του ΟΗΕ. Mm-hmm. Η συνάντηση έγινε παρουσία των δύο υπουργών εξωτερικών Κωτσιά και Κασουλίδη και των κυβερνητικών εκπροσώπων Χριστοδουλίδη και Τζανακόπουλου. Αμέσως μετά ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Νίκος Χριστοδουλίδης είπε ότι ήταν ουσιαστική, δημιουργική και άκρως επικοδομητική. Ελείπησαν, όπως είπε, πολύ συγκεκριμένες αποφάσεις, οι οποίες θα προωθηθούν μέσα από ανάληψη κοινών δράσεων τόσο σε ευρωπαϊκό όσο και σε διεθνές επίπεδο. Σημείωσε επίσης ότι ήταν απόλυτη η συναντήληψη και κοινός στόχος μέσα από τις πρωτοβουλίες, όπως είπε ο κ. Χριστοδουλίδης, είναι να προτερματισμός της κατοχής και η επανένωση της Κύπρου σε ένα σύγχρονο ευρωπαϊκό κράτος χωρίς ξένες εγγυήσεις και στρατούς κατοχής. Ο κ. Χριστοδουλίδης είπε ότι τόσο σε ευρωπαϊκό επίπεδο ο Έλληνας Πρωθυπουργός, ο Πρόεδρος Νίκος Αναστασιάδης, ο κ. Κασουλίδης θα έχουν επαφές με τα θεσμικά όργανα, τους εκπροσώπους της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ομολόγους τους, με τους κ. Γιούγκερ και Μογκερίνη στο επίκεντρο, οι επαφές αυτές τις ενώ επαφές θα έχει και ο κ. Κοτζιάς τη Νέα Υόρκη την επόμενη εβδομάδα, αυτή διανομένη με τη συνάντηση που θα έχει με τον Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ, τον κ. Αντώνιο Γκουτιέρες. Σε ερώτηση τώρα, εάν έχει κλείσει η συνάντηση του κ. Τσίπρα με τον Τούρκο πρόεδρο Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν, ο κ. Χριστοδουλίδης είπε ότι δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή κάποια ημερομηνία. Αναμένουμε, είπε συγκεκριμένα. Το Μέγαρο Μαξίμου, σε ανακοίνωσή του λίγο αργότερα, είπε ότι η σταθερή προσήλωση Ελλάδας και Κύπρου είναι η επίτευξη δίκαιης και βιώσιμης λύσης. Αναφέρθηκε στην κοινή απόφαση για ανάληψη κοινών δράσεων σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Ενώ μετά τη συνάντηση είναι χαρακτηριστικό ότι μετά τη συνάντηση στο Μέγαρο Μαξίμου στο Υπουργείο Εξωτερικών υπό τον Υπουργό Εξωτερικών Νίκο Κοτζιά πραγματοποιήθηκε τρίωρη συνάντηση όπου συζητήθηκαν τα επόμενα βήματα. Η Αθήνα είναι αποφασισμένη, μας έλεγαν αμέσως μετά Έλληνες διπλωμάτες, να στηρίξει τη διαδικασία και στο πλαίσιο αυτό στο επίκεντρο θα είναι η προσπάθεια για την κατάργηση των εγγύσεων και της αποχώρησης των τουρκικών στρατευμάτων. Θα γίνει προσπάθεια, όπως μας έλεγαν, χωρίς να προσδιορίσουν το πώς θα γίνει αυτό, να γίνει η συνάντηση Τσίπρα-Ερντογάν, ενώ σε ό,τι αφορά το διάστημα που θα ακολουθήσει μέχρι την Γενέβη, θα σταθερή επιδίωξη της Αθήνας είναι να προσκληθεί, όπως και της Λευκωσίας, είναι να προσκληθεί με κάποιο τρόπο και η Κυπριακή Δημοκρατία στις συναντήσεις που θα γίνουν στη Γενέβη. Ο κύριος Αναστασιάδης αμέσως μετά τη συνάντηση επικοινώνησε και με τον Προκόπη Παυλόπουλο. Διαπιστώθηκε ταύτιση απόψεων μεταξύ της ελληνικής και της κυπριακής πλευράς, όπως αναφέρεται στην ανακοίνωση του Προεδρικού Μεγάρου. Ενώ σύμφωνα με ασφαλείς πληροφορίες, ο κύριος Τσίπρας, στο επόμενο διάστημα πριν τη Γενέβη, θα ενημερώσει τους αρχηγούς των κομμάτων της αντιπολίτευσης, βέβαια. Φάνη, να σε ευχαριστήσω πολύ για το ρεπορτάζ. Καλό σου βράδυ, καλή συνέχεια. Τα τελευταία χιλιόμετρα
είναι τα πιο δύσκολα στη διαπραγμάτευση, αναφέρει ο Μουσταφά Ακιντζή και τονίζει πως στόχος στη Γενέβη είναι να δημιουργηθεί μια νέα δομή που θα βασίζεται στην πολιτική ισότητα. Ο Ερντογάν θα παραστεί στη Γενέβη, δηλώνει ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών. Ο πρόεδρος της Τουρκίας Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν θα παραστεί στη διάσκεψη για την Κύπρο στη Γενέβη, επιβεβαίωσε με δήλωσή του ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών Μεβλούτ Τσαβούσογλου. Σύμφωνα με τον τουρκικό τύπο, ο κύριος Τσαβούσογλου δήλωσε πως οι πενταμερείς συναντήσεις για την Κύπρο θα λάβουν χώρα στη Γενέβη στις 12 Ιανουαρίου. Πριν από αυτές, οι ηγέτες των δύο πλευρών της Κύπρου θα συναντηθούν μεταξύ 9 με 11 Ιανουαρίου. Ο πρόεδρος Ερντογάν ανακοίνωσε πως θα συμμετάσχει στη συνάντηση. Συνεπώς, αναμένουμε τόσο η Ελλάδα όσο και το Ηνωμένο Βασίλειο θα έχουν στο υψηλότερο επίπεδο εκπροσώπηση στη συνάντηση. Πάντως, όπως πληροφορείται το ΡΙΚ, η Ελλάδα θα εκπροσωπηθεί στη Γενέβη επίσης σε υψηλό επίπεδο με τον Πρωθυπουργό Τσίπρα. Μιλώντας σε Τουρκοκύπριους δημοσιογράφους, ο Μουσταφά Εκκιντζή εξέφρασε αποφασιστικότητα για τη συνάντηση της Γενέβης. Είπε πως πηγαίνει εκεί με στόχο τη δημιουργία μιας νέας ομόσπονδης Κύπρου, διζωνικής δικοινοτικής με μια νέα δομή, η οποία σημείωσε θα βασίζεται στην πολιτική ισότητα των δύο συνιστοσών πολιτιών. Σε αυτή τον ίσο, ο κ. Εκκιντζή θα ζουν οι Τουρκοκύπροι με ασφάλεια και ελευθερία. Εξάλλου, σε πρωτοχρονιάτικο μήνυμά του, ο κ. Ακιντζή αναφέρει πως όλα τα σχετικά μέρη θα λάβουν μέρος στη διάσκεψη για την Κύπρο για να χαράξουν το πλαίσιο της επιθυμητής διευθέτησης. Περιγράφει τη διαδικασία σημειώνοντας πως οι δύο πλευρές θα συνομιλήσουν μέχρι τις 11 Ιανουαρίου, διαπραγματευόμενες σε σημαντικά εκκρεμούντα θέματα, αναζητώντας συνένεση. Θα καταθέσουν τους χάρτες, τους είπε, στις 11 και την επομένη θα αρχίσει η διαπραγμάτευση για το κεφάλαιο της ασφάλειας και των εγγυήσεων με συμμετοχή των τριών εγκυτριών δυνάμεων. Η τουρκοκυπριακή πλευρά πρόσθεσε μεταβαίνει στη Γενέβη με στόχο τη δημιουργία μιας διζωνικής δικοινοτικής ομόσπονδης Κύπρου βασισμένη στην πολιτική ισότητα δύο συνιστοσών πολιτιών στο πλαίσιο των συμφωνημένων παραμέτρων ώστε οι δύο κοινότητες να ζήσουν με ισότητα, ελευθερία και ασφάλεια. Ο κ. Ακιντζή ανέφερε ότι θα επιδιωχθεί μια συμφωνία στη Γενέβη σε ένα πλαίσιο, το οποίο, όπως είπε, θα συμπληρωθεί ακολούθως με προετοιμασία του Ομοσπονδιακού Συντάγματος, των συνταγμάτων των δύο πολιτιών, των Ομοσπονδιακών Νόμων και πρακτικών ζητημάτων. Τόνισε και πως θα υπάρξει περίοδος λεπτομερούς ενημέρωσης των δύο κοινοτήτων πρώτων δημοψηφισμάτων. Ο κ. Ακιντζή δηλώνει ότι υπάρχουν ομάδες Ελληνοκυπρίων, αλλά και στην Ελλάδα που δεν μπορούν να ανεχθούν τη διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία και δημιουργούν μέτωπο απόρριψης. Λέγει και πως αντιστοίχως ανάλογες ομάδες διαπιστώνει και στα κατεχόμενα και στην Τουρκία για απόρριψη της λύσης και δηλώνει πως αυτοί χρησιμοποιούν λανθασμένες κατηγορίες που στοχεύουν και στο πρόσωπό του και εντοπίζει σχεδιασμένη δράση. Η τουρκοκυπριακή πλευρά θεωρεί ότι δεν χρειάζεται η παρουσία των 5 μονίμων μελών του Συμβουλίου Ασφαλείας στη διάσκεψη της Γενέβης, διότι κατά αυτήν οι 5 εκπροσωπούνται από τον κύριο Άιντα. Στην αποκάλυψη αυτή προέβη ο πρέσβης της Ρωσίας, Στανισλάβος Σάτσε. Στο ρεπορτάζ που ακολουθεί και οι θέσεις, τοποθετήσεις αλλά και εκκλήσεις των κομμάτων εν ώψη Γενέβης. Την ετοιμότητα της Μόσχας να παραστεί στη διάσκεψη της Γενέβης, εάν προσκληθεί, εξέφρασε εκ νέου ο πρέσβης της Ρωσίας στη Λευκοσία. Ρωτήθηκε ο κύριος Σάτσι ποιος αποφασίζει γι' αυτό. Απόφαση, όπως γίνεται συνήθως, οι δύο πλευρές αποφασίζουν και ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ προσκαλεί. Στο περιθώριο παρουσίας του σε εκδήλωση της ΕΔΟΝ, ο κύριος Σάτσι, δεδομένης και της τοποθέτησης και επιθυμίας της ελληνοκυπριακής πλευράς για παρουσία των 5 μονίμων μελών του Συμβουλίου Ασφαλείας, ρωτήθηκε επίσης ποια είναι η θέση της τουρκοκυπριακής πλευράς. Η τουρκοκυπριακή πλευρά είπε πως ακόμα σκέφτεται, πως δεν έχει πει συγκεκριμένα τίποτα, απλώς να νομίζει πως εκπροσώπηση του Συμβουλίου Ασφαλείας πια γίνεται μέσω του ΕΙΔΕ και ΣΠΕΧΑΡΤ. Γι' αυτό δεν νομίζει πως είναι σκόπιμο να έχουμε επιπρόσθετα μέλη παρούσα στην Γενέβη. Για πρώτη φορά εκλεγμένος πρόεδρος πέτυχε η συνθήκη εγγυήσεων του 1960 να τεθεί προς συζήτηση στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, δήλωσε ο πρόεδρος του Δημοκρατικού Συναγερμού. Ο Αβέροφ Νεοφίτου σημείωσε επίσης ότι επίσημη θέση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των Ηνωμένων Εθνών και όλων των διεθνών οργανισμών είναι ότι η Κυπριακή Δημοκρατία είναι και θα παραμείνει μέλος όλων αυτών των οργανισμών και μετά τη λύση. Άρα διασφαλίζεται η μέσα από μια πολιτική συμφωνία με την εξέλιξη της Κυπριακής Δημοκρατίας. Δήλωσε. Υπέμνησε δε ότι η εγκαθίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας έγινε μέσα από τη συνθήκη εγκαθίδρυσης. Και είναι η μόνη συνθήκη
η μόνη συνθήκη από τις τρεις συνθήκες που συνοδεύουν την Κυπριακή Δημοκρατία, που μένει αναλύωτη και δεν τίθεται θέμα συζήτησης. Η συνθήκη εγκαθίδρυσης της Κυπριακής Δημοκρατίας θα παραμείνει αναλύωτη, που διασφαλίζει την συνέχιση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αυτή είναι η ουσία. Επέκρινε δε τα κόμματα της αντιπολίτευσης ότι συντονίζονται οι πέντε, κάποτε συνένας, όπως ανέφερε, και κάθε λίγες εβδομάδες εγείρουν νέα ζητήματα. Ωσαν να είναι ένα τυπογραφείο, τυπώνει μία δήλωση και έχεις πέντε που την διαβάζουν αλλάζοντας κάποια κόμματα και κάποιες οξίες. Αυτό είναι που ζούμε καθημερινά σε αυτό τον τόπο. Όπως επέκρινε την αντιπολίτευση ότι αυτοί που επικαλούνται την Κυπριακή Δημοκρατία ως ασπίδα μας είναι και οι ίδιοι που την υποσκάπτουν. Ο Γενικός Γραμματέας του ΑΚΕΛ μίλησε για μια κρίσιμη περίοδο στο Κυπριακό. Και για να αντιμετωπίσεις τέτοιες δύσκολες φάσεις χρειάζεται πρώτα και κύριε εσύ ο ίδιος να είσαι πάρα πολύ καλά μελετημένος, να έχεις ξεκάθαρο στο μυαλό σου για το πώς θα χειριστείς τα ζητήματα, και αυτή είναι η έκκληση που απευθύνουμε στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Δεν χωρούν ταλαντεύσεις, ούτε και έχουμε περιθώρια για λάθη. Κάλεσε επίσης τα κόμματα σε επικοδομητική στάση και ανέδειξε την ανάγκη συνθηκών ενότητας. Την ερχόμενη εβδομάδα θα επιδιώξουμε συνάντηση με τον Πρόεδρο και θα δώσουμε τις θέσεις και απόψεις μας, δήλωσε ο Γενικός Γραμματέας του ΑΚΕΛ. Το ΑΚΕΛ, όπως πάντοτε, θα είναι σε σχέση με το Κυπριακό επικοδομητικό. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα δώσουμε λευκή επιταγή σε ιονδήποτε, τόνισε ο κύριος Κυπριανού. Όσον αφορά στη διάσκεψη της Γενέβης, ο κύριος Κυπριανού δήλωσε ότι όταν και εφόσον γίνει διεθνής διάσκεψη, σε αυτήν θα πρέπει να μετέχουν και τα πέντε μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας. Στην ίδια εκδήλωση της ΕΔΟΝ, ο κύριος Κυπριανού μίλησε και για την οικονομία. Και επειδή εμείς ξέρουμε ότι τίποτα δεν κερδίζεται δίχως αγώνες και δίχως προσπάθειες, και το 2017 θα τεθούμε επικεφαλής των αγώνων του κυπριακού λαού σε μια προσπάθεια να γίνει καλύτερη ζωή για τους πολλούς και όχι για τους λίγους και τους εκλεκτούς. Ο πρόεδρος Αναστασιάδης ετοιμάζεται να προβεί σε ένα ακόμη από τα γνωστά του διαγγέλματα προς τον κυπριακό λαό. Αυτή είναι η στιγμή να πει επιτέλους στο λαό όλη την αλήθεια, αναφέρει με ανακοίνωσή του εκπρόσωπος τύπου του Δίκο Άθος Αντωνιάδης. Γιατί αποδέχθηκε και δεσμεύτηκε για πενταμερή διάσκεψη, σύμφωνα με την ανακοίνωση του ΟΗΕ για την Κύπρο, χωρίς να διασφαλίσει την ξεκάθαρη παρουσία της Κυπριακής Δημοκρατίας? Γιατί ανέρεσε τις δικές του δεσμεύσεις για ανάγκη συμφωνίας και ακτίνα συμφωνίας σε όλα τα θέματα της εσωτερικής πτυχής του Κυπριακού και συμφωνία επί ενός χάρτη για το εδαφικό, και συμφώνησε σε ανεφόρον πενταμερή διάσκεψη με όλα τα θεμελιώδη ζητήματα ανοιχτά? Τι προτίθεται να κάνει αν στις 12 Ιανουαρίου 2017 δεν έχει προσκληθεί η Κυπριακή Δημοκρατία από τα Ηνωμένα Έθνη στη διάσκεψη, διερωτάται μεταξύ άλλων το Δίκο μέσα από την ανακοίνωση. Για απαράδεκτη προχειρότητα κάνει λόγο με ανακοίνωσή της η ΕΔΕΚ. Μέχρι στιγμής δεν έχει διασφαλιστεί η παρουσία της Κυπριακής Δημοκρατίας στη Γενέβη κατά τρόπο επίσημο και σαφή, η ημερήσια διάταξη, αλλά ούτε και η παρουσία των πέντε μονίμων μελών του Συμβουλίου Ασφαλείας. Εάν στο εναπομείναν χρονικό διάστημα δεν ξεκαθαρίσουν ή αποσαφινιστούν αυτά τα θέματα και γίνει η διάσκεψη ανεξάρτητα από το τελικό της αποτέλεσμα, η Τουρκία θα έχει σημειώσει ακόμη μία σημαντική επιτυχία και η Κυπριακή Δημοκρατία θα έχει διολυστήσει σε επίπεδο κοινότητας, δηλώνει μεταξύ άλλων η ΕΔΕΚ, καλώντας τον Πρόεδρο να λάβει άμεσα διορθωτικά μέτρα. Στα θέματα άμυνας αναφέρθηκε επισκεπτόμενη στρατόπεδο της Εθνικής Φρουράς η Πρόεδρος του Κινήματος Αλληλεγγύη. Η κυρία Θεοχάρου σημείωσε δε ότι μία ισχυρή άμυνα θα έδινε τη δυνατότητα στη διαπραγματευτική μας ομάδα να διαπραγματευτεί από καλύτερη θέση. Και αναρωτιόμαστε αν θα υπάρχει μια ομάδα επιτελών αξιωματικών της Εθνικής Φρουράς που θα συνοδεύει τον Πρόεδρο Αναστασιάδη στις συζητήσεις που θα γίνουν στην Γενέβη όσον αφορά τα ζητήματα της ασφάλειας. Εμείς θεωρούμε ότι αυτό είναι ένα ζήτημα ζωτικής σημασίας. Οι οικολόγοι από πλευράς τους και σε σχέση με τη διάσκεψη της Γενέβης κάλεσαν τον Πρόεδρο Αναστασιάδη να επιμείνει στην ενεργό, όπως αναφέρουν, συμμετοχή τόσο της Ευρωπαϊκής Ένωσης όσο και των πέντε μονίμων μελών του Συμβουλίου Ασφαλείας.
Το γεγονός ότι η Τουρκία, όσο αναμενόταν, δεν αποδέχεται την παρουσία της Κυπριακής Δημοκρατίας, δεν μπορεί να περάσει απαρατήρητο. Αποτελεί σαφή απόδειξη της κακοπιστίας των Τούρκων και έτσι πρέπει να προβάλλεται διεθνώς και συνεχώς. Δεν συμφωνούμε με την προσπάθεια της κυβέρνησης να αφήσει το θέμα να πέσει στα μαλακά. Αντιδράσεις προκάλεσε στα κατεχόμενα το ημερολόγιο που ετοίμασε η συντεχνία των τουρκοκύπριων δασκάλων και στο οποίο γίνονται αναφορές σε δολοφονίες Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων από την TMT. Επικρίνεται η ανακήρυξη του ψευδοκράτους, αλλά και γίνεται αναφορά στην Κυπριακή Δημοκρατία. Πρόκειται για ιστορικές πραγματικότητες, απαντά στις επικρίσεις η τουρκοκυπριακή συντεχνία. Σε αντικείμενο πολιτικής διαμάχης και αντιπαράθεσης εξελίχθηκε η έκδοση του ημερολογίου για το 2017 που ετοίμασε η συντεχνία των τουρκοκύπριων δασκάλων για τα μέλη της. Στο ημερολόγιο γίνεται αναφορά για δολοφονίες Ελληνοκύπριων και Τουρκοκύπριων από τη TMT. Αναφέρεται στη 12η Ιουνίου 1958 με τη σημείωση πως Τουρκοκύπριοι δολοφόνησαν με βάρβαρο τρόπο 9 Ελληνοκύπριους από τον Κοντεμένο, ύστερα από προβοκάτσια των Άγγλων. Στη δε ημερομηνία ανακήρυξης του ψευδοκράτους στις 15 Νοεμβρίου 1983, το ημερολόγιο των Τουρκοκύπριων δασκάλων την παρουσιάζει όπως αναμεταδίδει και η Cyprus Mail ως ημερομηνία κατά την οποία η ύπαρξη των Τουρκοκυπρίων τέθηκε σε κίνδυνο και τερματίστηκαν οι σχέσεις τους με τον υπόλοιπο κόσμο όταν ο Ραούφ Ντεχτάς συμφώνησε με τους στρατηγούς του πραξικοπήματος στην Τουρκία για να δημιουργήσει την τουρκική δημοκρατία της Βορείας Κύπρου όπως αναφέρεται. Το ημερολόγιο έχει και αναφορά για δολοφονία τουρκοκύπριων δικηγόρων από την οργάνωση TMT τον Απρίλιο του 1962. Έχει αναφορά για την εξαγγελία από τη TMT πολέμου εναντίον όλων των Ελληνοκυπρίων το 1958. Αναφορά για παραδοχή του Ραούφ Ντεχτάς το 1984 ότι οι εθνικιστές τοποθέτησαν βόμβα σε χτίριο του τουρκικού κέντρου ειδήσεων το 1958 για να αυξήσουν την πολιτική ένταση. Το ημερολόγιο αναγράφει ως ιστορικό γεγονός την ανακήρυξη της Κυπριακής Δημοκρατίας στις 16 Αυγούστου του 1960, αλλά και την ανακήρυξη του Ραούφ Ντεχτάς ως αντιπροέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας στις 16 Φεβρουαρίου 1973, καθώς δεν επετράπει, όπως σημειώνεται, η συμμετοχή άλλου υποψηφίου. Οι αντιδράσεις ήταν καταιγιστικές στα κατεχόμενα εναντίον της συντεχνίας των δασκάλων, σύμφωνα με όσα αναφέρει ο τουρκοκυπριακός τύπος. Κόμμα που ίδρυσαν Τούρκοι έπικοι έβαλε χθες μαύρο στεφάνι έξω από τα γραφεία της συντεχνίας. Υπήρξαν επικριτικές δηλώσεις από πολιτικούς, ενώ οι κατοχικές αρχές διέταξαν έρευνα για τις αναφορές στο ημερολόγιο. Ο πρόεδρος της συντεχνίας, Σενέρ Ελτζίλ, απάντησε πως αυτοί που τους επιτίθενται νομίζουν πως μπορούν να κάνουν πολιτική αλλοιώνοντας τις ιστορικές πραγματικότητες. Στόχος του ημερολογίου, τόνισε, είναι να παρέχει πληροφορίες για την Κύπρο που θα μπορούν οι δάσκαλοι να χρησιμοποιήσουν και να υπενθυμίσουν την πραγματική ιστορία της χώρας αλλά και την ιστορική ταυτότητα. Αντιδρώντας την απέλαση 35 Ρώσων διπλωματών στις Ηνωμένες Πολιτείες για την υπόθεση του προεκλογικού hacking, το Κρεμλίνο προαναγγέλνει δικά του αντίπεινα απέναντι στην Ουάσιγκτον και σημειώνει πως σε λίγες εβδομάδες θα αναλάβει η πρόεδρος ο Ντόναλντ Τραμπ. Ο ίδιος ο Ρώσος πρόεδρος ωστόσο διέψευσε ότι η Μόσχα σκοπεύει να απελάσει 35 Αμερικανούς διπλωμάτες. Η κίνηση Ομπάμα θέτει υπό ισχυρή πίεση τον Τραμπ, ο οποίος συναντάται με στελέχη του FBI για να ενημερωθεί επί του θέματος του hacking. Ψυχρός άνεμος σαρώνει τις σχέσεις ΗΠΑ-Ρωσίας. Το ψυχροπολεμικό κλίμα να βιώνουν οι μυστικές υπηρεσίες των δύο χωρών με κατέρωθεν κατηγορίες για ανάμειξη στο εσωτερικό ανθωτέρων των χωρών. Οι κατηγορίες του FBI για ανάμειξη των ρωσικών μυστικών υπηρεσιών στις αμερικανικές εκλογές προκάλεσε χιονοστιβάδα εξελίξεων που φέρνει τις ήδη τεταμένες σχέσεις των δύο χωρών λόγω Συριακού στην κόψη του ξηραφιού. Το Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών απαντά σήμερα με το ίδιο νόμισμα. Το σχέδιο απάντηση στην κίνηση των ΗΠΑ να απελάσει Ρώσους διπλωμάτες ανακοίνωσε ο Σερκέι Λαυρόφ, λέγοντας πως η χώρα του θα απελάσει τον ίδιο αριθμό Αμερικανών διπλωματών. Мы, конечно же, не можем оставить подобные выходки без ответа. Взаимность это закон дипломатии и международных отношений, поэтому российский МИД вместе с нашими коллегами из других ведомств внес предложение на рассмотрение президента Российской Федерации о том, чтобы объявить персонами нон-грата. Το Κρεμλίνο όμως επιφυλάσσεται. Με ανακοίνωση, ο Ρώσος πρόεδρος αναφέρει ότι δεν θα ασκήσει προς το παρόν το δικαίωμά του να προχωρήσει σε αντίπεινα και θα πράξει ανάλογα με το ποια πολιτική θα ακολουθήσει στο θέμα ενώ εκλεγεί Αμερικανός πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ.
Η μετωπική σύγκρουση των δύο χωρών ξεκίνησε χθες, όταν η Αμερικανική κυβέρνηση, με αφορμή τις φερόμενες ρωσικές κυβερνοεπιθέσεις κατά την περίοδο των Αμερικανικών Προεδρικών Εκλογών, αποφάσισε να επιβάλει κυρώσεις στη Ρωσία με την απέλαση 35 Ρώσων διπλωματών εντός 72 ώρων. Το FBI και η CIA έχουν εμφανιστεί πεπισμένοι πως στην κυβερνοεπίθεση στο Δημοκρατικό Κόμμα υπήρχε ρωσικός δάκτυλος. Θέση που έχει εδώ και καιρό υιοθετήσει ανοιχτά ο Ομπάμα. Βουλευτές και γερουσιαστές και των δύο κομμάτων, Δημοκρατικών και Ρεπουμπλικανών, έχουν ταχθεί υπέρ τουλάχιστον της διενέργειας έρευνας. Ωστόσο, ο Τραμπ έχει εμφανιστεί πολλές φορές αρνητικός και έχει αμφισβητήσει το αν είναι βάσιμες οι κατηγορίες σε βάρος της Μόσχας. Ο Ρεπουμπλικανός πρόεδρος, ο οποίος έχει απορρίψει εκ νέου ως γελίες τις κατηγορίες σε βάρος της Ρωσίας, ανέφερε μετά τα μέτρα Ομπάμα πως πρόκειται να βρεθεί σε επικοινωνία με τις υπηρεσίες πληροφοριών σχετικά με το ζήτημα του ρωσικού hacking. Τέθηκε από τα μεσάνυχτα σε εφαρμογή η συμφωνία και χειρία στη Συρία, ωστόσο δεν άργησαν να καταγραφούν οι πρώτες παραβιάσεις. Αναφέρθηκαν συγκρούσεις ανάμεσα σε αντάρτες και στις συριακές κυβερνητικές δυνάμεις κοντά στη Δαμασκό και αεροπορικές επιδρομές στη Χάμα. Δεν υπήρξαν αναφορές για θύματα. Ιστορική ευκαιρία που δεν πρέπει να χαθεί, χαρακτήρισε τη συμφωνία για την εκεχηρία ο Ταγί Περτογάν. Εύθραυστη αποδεικνύεται η εκεχηρία που τέθηκε σε εφαρμογή τα μεσάνυχτα στη Συρία με εγκύτριες δυνάμεις στη Ρωσία και την Τουρκία. Συριακές κυβερνητικές δυνάμεις και οι σύμμαχοί τους συγκρούστηκαν με αντάστες κοντά στη Δαμασκό λίγες ώρες αργότερα. Επίσης, σύμφωνα με το Συριακό Παρατηρητήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, συριακά μαχητικά διενήργησαν τουλάχιστον 16 επιθέσεις εναντίον ανταυτών στην επαρχία Χάμα. Νωρίτερα, σχολιάζοντας στη συμφωνία, ο πρόεδρος της Τουρκίας έκανε λόγο για ιστορική ευκαιρία που δεν πρέπει να χαθεί. Türkiye vatandaşlarının can güvenliğini tamamen garanti altına alana kadar DAEŞ başta olmak üzere mücadelesine aynı kararlılıkla devam edecektir. Buradan taviz vermemiz söz konusu değil. Αισιόδοξος εμφανίστηκε ο Υπουργός Εξωτερικών της Συρίας. بنفس الوقت فرصة حقيقية لكي نصل إلى تسوية سياسية للأزمة في سوريا تنهي سفك الدم وتؤسس لمستقبل البلاد. Είναι η τρίτη εκεχηρία που ανακοινώνεται φέτος για όλη την επικράτεια της Συρίας και η πρώτη που επιτυχάνεται χωρίς τη συμμετοχή των Ηνωμένων Πολιτειών ή των Ηνωμένων Εθνών. Σύμφωνα με το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών, από τη συμφωνία εξαιρούνται οργανώσεις που θεωρούνται τρομοκρατικές. Ο πρόεδρος του Καζακστάν έδωσε εντολή στο Υπουργείο Εξωτερικών της χώρας του να προχωρήσει στις απαραίτητες προετοιμασίες για τις συνομιλίες που θα διεξαχθούν σύντομα στην Αστάνα για τη Συρία. Η αιματοχυσία στη Συρία, που μετρά σχεδόν 6 χρόνια, στήχησε τη ζωή 300 και πλέον χιλιάδων ανθρώπων και προκάλεσε τον εκτοπισμό 11 εκατομμυρίων. Η αστυνομία της Βραζιλίας ανακοίνωσε πως εντόπισε ένα παθρακωμένο πτώμα σε αυτοκίνητο στο Ρίο Ντε Τζανέιρο. Όπως πιστεύετε, ο νεκρός πρέπει να είναι ο Έλληνας πρέσβης στη Βραζιλία, Κυριάκος Αμυρίδης, που εξαφανίστηκε πριν από 3 ημέρες. Σύμφωνα με τοπικά μέσα ενημέρωσης, το απόγευμα συνελήφθη η σύζυγος του Κυριάκου Αμυρίδη, καθώς θεωρείται ύποπτη για τη δολοφονία του. Ώρες αγωνίας για την οικογένεια του Κυριάκου Αμυρίδη, πρεσβευτή της Ελλάδας στη Βραζιλία. Τελευταία φορά ο Έλληνας πρέσβης εθεάθη το απόγευμα της Δευτέρας, καθώς έφευγε από το σπίτι φίλων της γυναίκας του σε ένα φτωχό και επικίνδυνο προάστιο στην περιοχή Νόβα Ιγουάτσου, στα περίχωρα του Ρίο. Σύμφωνα με τα όσα μεταδίδει το τηλεοπτικό κανάλι Globo, η αστυνομία της Βραζιλίας ανακάλυψε ένα παθρακωμένο πτώμα μέσα σε ένα λευκό αυτοκίνητο που του είχαν βάλει φωτιά στην περιοχή όπου ο 59χρονος διπλωμάτης είχε εξαφανιστεί. Σύμφωνα με τον τοπικό τύπο, οι πινακίδες του λευκού αυτοκινήτου ταιριάζουν με εκείνες του αυτοκινήτου που είχε νοικιάσει ο Αμυρίδης. Μέχρι στιγμής δεν υπάρχει κάποια ταυτοποίηση και οι έρευνες συνεχίζονται. Το Γενάρη θα κριθεί το μέλλον της Επιτροπής Σιτηρών. Ο Υπουργός Γεωργίας και Αγροτικής Ανάπτυξης Νίκος Κουγιάλης, μιλώντας στο ΡΙΚ, άφησε να νοηθεί πως πιθανότερο σενάριο είναι το κλείσιμο της Επιτροπής, σημειώνοντας ότι δεν βλέπει τρόπο ο οργανισμός να καταστεί βιώσιμος. Το Διοικητικό Συμβούλιο της Επιτροπής Σιτηρών πάντως εκτιμά ότι υπάρχει τρόπος ο οργανισμός να περάσει στην κερδοφορία στη βάση έρευνας που έχει στα χέρια του.
Εντός Ιανουαρίου θα ληφθούν οι τελικές αποφάσεις όσον αφορά το μέλλον της Επιτροπής Σιδηρών, με πιθανότερο σενάριο να φαντάζει το κλείσιμο του οργανισμού. Ο Υπουργός Γεωργίας και Αγροτικής Ανάπτυξης Νίκος Κουγιάλης σημειώνει ότι η Επιτροπή δεν είναι βιώσιμη, καθώς την τελευταία τετραετία έχει καταγράψει ζημιές 15 εκατομμυρίων ευρώ. Επισημαίνει παράλληλα πως το υψηλό λειτουργικό κόστος της Επιτροπής Σιδηρών το οδηγεί τον οργανισμό να πωλήσει υψηλές τιμές σε σιτηρά και ζωοτροφές. Επομένως, η απόφαση ουσιαστικά είναι ηλυμένη. Η Επιτροπή Σιτηρών θα κλείσει γιατί δεν είναι βιώσιμη και γιατί δεν μπορεί να καταστεί βιώσιμη. Απλά πράγματα. Δεν έχουμε λάβει ακριβώς τέτοια απόφαση, όμως από ό,τι φαίνεται αυτή είναι και η λύση. Δεν βλέπω με ποιον τρόπο αυτή η Επιτροπή μπορεί να είναι βιώσιμη. Ξεκαθάρισε παράλληλα πως οι όποιες αποφάσεις δεν θα έχουν επιπτώσεις για τους εργαζόμενους. Σημείωσε πως οι κυβερνητικές αποφάσεις θα ληφθούν με γνώμονα την διασφάλιση των στρατηγικών αποθεμάτων, τη μείωση στις τιμές των σιτηρών και την καλύτερη αξιοποίηση των περιουσιακών στοιχείων της Επιτροπής Σιτηρών. Μιλώντας στο πρωινό δρομολόγιο, ο κ. Κουγιάλης ξεκαθάρισε το σκηνικό όσον αφορά την εκκρεμότητα που έχει δημιουργηθεί με την λήξη της θητείας του νυν Διοικητικού Συμβουλίου του Οργανισμού σε λιγότερο από 48 ώρες. Θα διοριστεί Διοικητικό Συμβούλιο και αυτό το Διοικητικό Συμβούλιο θα πρέπει να υλοποιήσει τις αποφάσεις που θα λάβει η κυβέρνηση. Άρα δεν τίθεται θέμα να μην διοριστεί Διοικητικό Συμβούλιο. Χθες το Διοικητικό Συμβούλιο της Επιτροπής Σιτηρών τάχθηκε ομόφωνα υπέρ της ριζικής αναδιάρθρωσης του οργανισμού στη βάση μελέτης που έχει στα χέρια του. Η μελέτη εισηγείται μεταξύ άλλων τη μείωση του προσωπικού από 61 άτομα που είναι σήμερα σε 12. Και με αυτόν τον τρόπο, και εφόσον μεταφερθούν όλες οι υπηρεσίες στο λιμάνι Λεμεσού, είναι βιώσιμη και μάλιστα θα βγάζει και κέρδος. Επομένως, εμείς κάνουμε μια τελευταία έκκληση να δουν τη μελέτη, τις προτάσεις τις ολοκληρωμένες που νομίζω τις έχουν, να τις μελετήσουν έτσι νυφάλια, μακριά από προκαταλήψεις όλες οι πλευρές, γιατί ως εκφέρον της Κυπριακής Δημοκρατίας μια είναι η κατεχόμενη χώρα, για να μπορέσει να έχει στρατηγικά αποθέματα. Κακώς τόσα χρόνια η Επιτροπή Σιτηρών δεν έκανε αυτό το βήμα που έκανε τώρα με το παρόν Διοικητικό Συμβούλιο. Να κάνει εισηγήσεις έτσι ώστε να βρεθεί μια λύση. Μην ξεχνούμε ότι όλα αυτά τα αποθέματα τα οποία έχει τα μετρητά και τα περιουσιακά στοιχεία τα διασφάλισε και τα έκανε η Επιτροπή Σιτηρών των καιρών των παχωριών Αγελάδων, των οποίων ήταν μονοπόλιο. Το θέμα είδε εκ νέου το φως της δημοσιότητας μετά την επιστολή του Γενικού Γραμματέα του ΑΚΕΛ Άντρου Κυπριανού προς τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, ζητώντας να ενημερωθεί για το μέλλον της Επιτροπής Σιτηρών. Ο κ. Κυπριανού επαναδιατύπωσε την θέση ότι τυχόν κλείσιμο της Επιτροπής θα επιφέρει αλυσιδωτές επιπτώσεις στην οικονομία. Μεταξύ αυτών, η άνοδος των τιμών σε είδη πρώτης ανάγκης όπως το γάλα, το ψωμί και το κρέας. Στην κατάψυξη θα παραμείνει και σήμερα ολόκληρη η Ελλάδα, καθώς αναμένεται νέα επιδείνωση του καιρού. Η κακοκαιρία έχει ήδη αφήσει πίσω της έναν νεκρό, έναν 76χρονο άνδρα, ο οποίος καταπλακώθηκε από μια πόρτα που αποκολλήθηκε λόγω των θηλυβών ανέμων. Εκτός από τις ορεινές περιοχές πάντως, χιόνια είδαν και οι Αθηναίοι. Το κέντρο της Αθήνας ντύθηκε στα λευκά. Η Ακρόπολη, η Βουλή, ο δρομέας στη Βασιλίση Σοφίας, ο Λυκαβητός, όλα τα περιώνυμα αξιοθέατα της πόλης στολίστηκαν με χιόνι από νωρίς το πρωί. Οι Αθηναίοι, ντυμένοι με βαριά χειμωνιάτικα ρούχα και με ομπρέλες στο χέρι, αψήφισαν το κρύο και τους ολισθηρούς δρόμους. Στο Σύνταγμα η κίνηση ήταν μεγάλη μόλις άρχισε να λιώνει το χιόνι. Και σε μια γωνιά του κέντρου, το παγωμένο τουριστικό τρενάκι περίμενε τους τουρίστες για την καθιερωμένη βόλτα. Βρισκόμαστε στην πλατεία της παλιάς Πεντέλης λίγο μετά τις 10 το πρωί. Παρά την έντονη χιονόπτωση και το τσουχτερό κρύο, αρκετοί είναι αυτοί που έχουν έρθει εδώ προκειμένου να παίξουν λίγο με το χιόνι. Μάλιστα, ένας χιονάνθρωπος ίσως να είναι ο μοναδικός που δεν κρυώνει. Το τηλεοπτικό συνεργείο της ΕΡΤ άρχισε να καταγράφει από νωρίς το πρωί τις εικόνες από τη χιονισμένη πλατεία της Πεντέλης. Θεωρήσαμε ευκαιρία να φέρουμε τα παιδιά να έρθουν να παίξουν το χιόνι και για μας ακόμη είναι χαρά. Θέλεις να πεις κάτι στα παιδάκια που μας βλέπουν που είναι έτσι εορταστικές ημέρες? Να έρθουν και αυτοί να
φτιάξουνε. Θα φτιάξουμε και τον άνθρωπο. Όσο προλάβουμε και όσο μπορούμε. Οι κάτοικοι της Πεντέλης ευχαριστήθηκαν χιονοπόλεμο και έφτιαξαν χιονάνθρωπο, ο οποίος ανέλαβε και καθήκοντα ρεπόρτερ. Αλλά και στην Πετρούπολη το χιόνι έπεσε πυκνό και έβγαλε στους δρόμους τα παιδιά, πολλά από τα οποία δεν είχαν ξαναδεί τόσο πολύ χιόνι στη γειτονιά τους. Δίπλα από το σπίτι μου, να πω την αλήθεια, δεν το θυμάμαι πολύ, γιατί ήμουν μικρός. Αλλά εντάξει. Και εμείς γινόμαστε μικροί με τους μικρούς. Εννοείται, ευκαιρία βρίσκουμε κι εμείς. Μπάνσκο δεν είναι, Λορέιν. Ωραία. Είχατε ξαναδεί χιόνι στην Αθήνα την εποχή? Όχι. Πρώτη φορά. Στις κεντρικές αρτηρίες δεν σημειώθηκαν ιδιαίτερα προβλήματα, αφού από τα ξημερώματα που ξεκίνησε η πυκνή χιονόπτωση, μηχανήματα της περιφέρειας και των Δήμων ρίχνουν συνεχώς αλάτι. Ο χιονιάς στην Εθνική Οδό Αθηνών Λαμίας έκανε αισθητή την παρουσία του, προκαλώντας σοβαρά προβλήματα στην κυκλοφορία. Σταμάτησε η τροχιά γιατί λέει η Μαλακάς έχει πρόβλημα. Εδώ δεν είχε πρόβλημα, ήταν σκέτο νερό το πρωί. Η τροχιά φθιότητας από τις 10.30 το πρωί επέτρεψε σταδιακά στους οδηγούς φορτηγών να κυκλοφορήσουν ξανά στην Εθνική Οδό. Από τα ξημερώματα στα Λευκά είχαν ντυθεί όλα τα χωριά στο Δήμο Ερχομενού. Οι κάτοικοι είχαν να αντιμετωπίσουν και τα προβλήματα στην ηλεκτροδότηση εξαιτίας μιας βλάβης στο δίκτυο της υψηλής τάσης, η οποία όμως αποκαταστάθηκε. Με φτιάρια και ό,τι άλλο μέσο έχουν στα χέρια τους, οι κάτοικοι των ορεινών χωριών της Εύβοιας απομακρύνουν τους όγκους χιονιού από πεζοδρόμια και αυλές. Χωρίς σοβαρά προβλήματα, η πρώτη φετινή χιονόπτωση στα νησιά του Βόρειου Αιγαίου. Το χιόνι έφτασε τα 5 εκατοστά στους ορεινούς όγκους του Ολύμπου και του Λεπέτινου στη Λέσβο. Οι δρόμοι γύρω από τα χωριά Αγιάσος και Αμπελικό έκλεισαν για λίγες ώρες. Μηχανήματα του Δήμου αποκατέστησαν την πρόσβαση ρίχνοντας αλάτι. Πάμε τώρα να ρίξουμε μια ματιά στον καιρό των επόμενων ημερών. Με απόλυτο χειμωνιάτικο τοπίο φαίνεται να αρχίζει η νέα χρονιά. Τα νεότερα για τον καιρό μας θα μας τα μεταφέρει η μετεωρολογικός λειτουργός Στεφανία Λοΐζου. Κυρία Λοΐζου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα και σε εσάς. Μας επηρεάζει το κύμα κακοκαιρίας από την Ελλάδα? Είναι συνέχεια αυτού του συστήματος που επηρεάζει την Ελλάδα. Κάπως πιο εξασθενημένο, αλλά δίνει αρκετά καλά φαινόμενα, όπως έχουμε όλοι δει αυτές τις μέρες. Θα συνεχίσει να δίνει και απόψε μέχρι και αύριο το πρωί. Θα έχουμε σε αρκετές περιοχές βροχές, ίσως και μεμονωμένες καταιγίδες. Ενώ στα ορεινά περιμένουμε ότι θα χιονίζει κατά διαστήματα. Mm-hmm. Το σκηνικό αυτό θα συνεχίσει μέχρι και τις πρωινές ώρες της αυριανής ημέρας. Ωστόσο, σταδιακά θα υπάρχουν και διαστήματα με ηλιοφάνεια και τα φαινόμενα σαφώς θα είναι πολύ περιορισμένα όσον αφορά την αυριανή ημέρα. Η θερμοκρασία πέφτει? Η θερμοκρασία θα παραμείνει περίπου στα σημερινά επίπεδα, δηλαδή περιμένουμε ότι θα ανέλθει γύρω στους 14 με 15 περίπου βαθμούς στο εσωτερικό και στα παράλια και στον 1 με 2 βαθμούς στα ψηλότερα ορεινά, mm-hmm. όπου λόγω του ότι οι θερμοκρασίες εκεί είναι χαμηλές, τοπικά θα επικρατεί παγετός, επομένως χρειάζεται και η προσοχή μας κατά τη διάρκεια των μετακινήσεων μας. Ποδαρικό θα κάνει ο χιονιάς σε ποιες περιοχές? Κοιτάξτε, όσον αφορά τώρα την παραμονή και την πρώτη ημέρα του νέου χρόνου, παροδικά μερικώς συννεφιασμένος περιμένουμε ότι θα είναι. Σε κάποιες περιοχές, κυρίως στα δυτικά και στα βόρεια παράλια, δεν αποκλείεται να σημειωθούν μεμονωμένες βροχές, ίσως και κάποια μεμονωμένη καταιγίδα, και σε ορεινές περιοχές να έχουμε ελαφρά χιονόπτωση. Ωστόσο, η Κυριακή θα παρατηρούνται αρχικά και διαστήματα ηλιοφάνειας, αλλά κάποιες περιοχές θα έχουν και αυξημένη συννεφιά. Αυτό που φαίνεται είναι ότι από το μεσημέρι κυρίως και μετά τις Κυριακές θα αρχίσει και πάλι να χαλάει λίγο ο καιρός και περιμένουμε νέα φαινόμενα να μας επηρεάσουν από το βράδυ της Κυριακής και το πρωινό της Δευτέρας. Μάλιστα. Επιδείνωση δηλαδή από την Κυριακή. Φαίνεται κάποια νέα επιδείνωση από το απόγευμα της Κυριακής και το πρωινό της Δευτέρας. Παροδικά θα βελτιωθεί κατά τη διάρκεια του απογεύματος της Δευτέρας ο καιρός και η Τρίτη θα εμφανίζονται απλά κάποιες αυξημένες νεφώσεις κατά διαστήματα. Κυρία Λοΐζου, να σας ευχαριστήσω πολύ για την επικοινωνία που είχαμε. Καλή συνέχεια. Καλό σας βράδυ. Σε κατάσταση ψής της επιφυλακής, κυρίες και κύριοι, βρίσκεται η Ευρώπη με τις πρωτεύουσες να λαμβάνουν έκτακτα μέτρα ασφαλείας εν ώψη των εορτασμών της πρωτοχρονιάς και υπό την απειλή βεβαίως μιας ενδεχόμενης τρομοκρατικής ενέργειας. Από το Μιλάνο ως το Λονδίνο και από το Παρίσι ως το Βερολίνο και το Βατικανό, οι αρχές λαμβάνουν δρακόντια μέτρα ασφαλείας.
Μετά τα τυφλά χτυπήματα σε Νίκαια και Βερολίνο, η γυραιά Ήπειρος θωρακίζεται ενώπιον της τζιχαδιστικής απειλής, ρίχνοντας στους δρόμους στρατό και αστυνομία και υψώνοντας τείχη. Στις υπαίθριες αγορές και τους δημόσιους χώρους όπου έχουν προγραμματιστεί εκδηλώσεις, στείνουν οδοφράγματα από μπετόν προκειμένου να εμποδίσουν τη διέλευση οχημάτων και δημιουργούν ζώνες ασφαλείας για την ασφάλεια των επισκεπτών. Στη Γαλλία, περισσότεροι από 100.000 αστυνομικοί και στρατιώτες θα κινητοποιηθούν σε όλη τη χώρα για να αντιμετωπιστεί ενδεχόμενη τζιχαδιστική απειλή. Στην περίφημη Λεωφόρο των Ηλυσίων Παιδιών αναμένεται να σειρεύσουν τουλάχιστον 600.000 άνθρωποι και γι' αυτό το λόγο τα μέτρα θα είναι δρακόντια. Στο χώρο θα περιπολούν περισσότεροι από 2.500 άνδρες των δυνάμεων ασφαλείας και διασώστες, ενώ θα τοποθετηθούν και φράχτες ασφαλείας σε μήκος 3 χιλιόμετρων. Ένοπλοι αστυνομικοί θα φρουρούν επίσης δημοφιλή αξιοθέατο, όπως τον πύργο του Άιφελ, το Μουσείο του Λούβρου και την Αψίδα του Θριάμβου. Σύμφωνα με τη γαλλική αστυνομία, το βράδυ του Σαββάτου θα κινητοποιηθούν στη Νίκαια 150 αστυνομικοί, στην Τουλούζη 200 και στο Στρασβούργο 350 αστυνομικοί και 200 στρατιώτες. Η τρομοκρατική απειλή παραμένει πολύ υψηλή στη Γαλλία, δήλωσε πριν από τα Χριστούγεννα ο αρχηγός της αστυνομίας. Οι αστυνομικές αρχές της νοτιοδυτικής Γαλλίας συνέλαβαν ήδη έναν άνδρα που φέρεται να σχεδίαζε μια επίθεση στη χώρα την παραμονή της πρωτοχρονιάς. Σε μια άλλη επιχείρηση συνελήφθησαν άλλοι δύο άνδρες κοντά στην Τουλούζη. Για τον έναν από αυτούς διαπιστώνονται υποψίες ότι προετοίμαζε μια επίθεση εναντίον των αστυνομικών δυνάμεων. Στη Γερμανία, όπου είναι ενωπές ακόμη μνήμες από το μακελιό στη χριστουγεννιάτικη αγορά, οι αστυνομικές αρχές βρίσκονται σε συναγερμό. Όπως αναφέρουν τα γερμανικά μέσα ενημέρωσης, με τη συνδρομή της πυροσβεστικής υπηρεσίας, οι γερμανικές αρχές στόχο έχουν να μετατρέψουν το Βερολίνο σε απόρθητο φρούριο. Πάνω από 1.700 αστυνομικοί και 700 άνδρες των ειδικών δυνάμεων έχουν επιστρατευτεί για την ασφάλεια των πολιτών. Επιπλέον, σε κομβικά σημεία του Βερολίνου θα στηθούν οδοφράγματα από μπετόν για να εμποδίσουν τη διέλευση οχημάτων, προκειμένου να απομονωθούν οι δρόμοι όπου θα είναι συγκεντρωμένο το πλήθος. Οι επισκέπτες θα υποβάλλονται σε εξονυχιστικό έλεγχο, ενώ τσάντες, σακίδια και βαλίτσες απαγορεύεται να έχουν μαζί τους. Επιπλέον, δεν επιτρέπεται να κουβαλούν γυάλινα, μπουκάλια και πυροτεχνήματα. Ο πρόεδρος του Δυσία, Βέρο Φνοφίτου, επέκρινε τον τρόπο κάλυψης των εξελίξεων στο Κυπριακό από το ΡΙΚ. Κατήγγειλε ότι κάποιοι κάνουν καθημερινά μαύρη προπαγάνδα. Είπε επίσης ότι στο χθεσινό βραδινό δελτίο ειδήσεων του ΡΙΚ μεταδόθηκε τίτλος «Τα κόμματα πυρομαδών κατά του πρόεδρου Αναστασιάδη». Απαντώντας, ο πρόεδρος του ΡΙΚ, Θανάσης Τσόκος, δήλωσε ότι από έρευνα που διεξήχθη δεν μεταδόθηκε τέτοιος τίτλος. Ο κ. Τσόκος τόνισε ότι οι δημοσιογράφοι ασκούν τα καθήκοντά τους χωρίς σκοπιμότητες. Επικρίσεις κατά του Ραδιοφωνικού Ιδρύματος Κύπρου διατύπωσε ο πρόεδρος του Δυσία, Βέροφ Νεοφύτου, για τον τρόπο κάλυψης των εξελίξεων στο Κυπριακό. Κάλεσε τους ηθήνοντες στο ΡΙΚ να είναι αντικειμενικοί και να διασφαλίζουν την αντικειμενικότητα. Παρακολουθούσα ψηλά στο δελτίο ειδήσεων του ΡΙΚ. Τίτλος: «Τα κόμματα πυρομαδών κατά του πρόεδρου Αναστασιάδη». Κάποιος που έβγαλε τον τίτλο δικαιολογημένα έβγαζε το συμπέρασμα ότι και ο Δημοκρατικός Συναγερμός και όλα τα κόμματα ενάντια στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Αυτά είναι απαράδεκτα από ένα κρατικό ίδρυμα που πρέπει να διασφαλίζει την αντικειμενικότητα. Δεν μπορεί κάτω από τον κρατικό μανδύα ή οποιοδήποτε να χρησιμοποιούν τα λεφτά των φορολογουμένων για να κάνουν καθημερινά μαύρη προπαγάνδα. Ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ραδιοφωνικού Ιδρύματος Κύπρου, Θανάση Τσόκος, σε γραπτή ανακοίνωση σημειώνει ότι ζήτησε διεξαγωγή έρευνας από τον επικεφαλής του Δελτίου Ειδήσεων και επισημαίνει: «Από την έρευνα που έγινε διαπιστώθηκε πως το χθεσινό βραδινό κεντρικό Δελτίο Ειδήσεων του ΡΙΚ ή σε άλλα δελτία, τηλεοπτικά και ραδιοφωνικά των τελευταίων 5 ημερών δεν υπήρξε καμία είδηση με τίτλο «Τα κόμματα πυρομαδών κατά του Προέδρου Αναστασιάδη». Επιπλέον, επιθυμώ να τονίσω με αφορμή τις αναφορές του κυρίου Νεοφύτου πως οι δημοσιογράφοι του ΡΙΚ εκτελούν τα καθήκοντά τους με πλήρη επαγγελματισμό και αντικειμενικότητα και χωρίς καμία σκοπιμότητα.
η δημοσιογραφική ομάδα του ΡΙΚ θα συνεχίσει με την ίδια προσήλωση να καλύπτει όλα τα γεγονότα με σεβασμό στον πολίτη. Επίσκεψη στην κοινότητα της Ανδρολίκου πραγματοποίησε σήμερα ο πρόεδρος του Δυσσία, Βεροφνοφίτου. Έστειλε μηνύματα και ευχές για ειρηνική συμβίωση Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων. Συνάντηση είχε και με τον Τουρκοκύπριο κοινοτάρχη της Ανδρολίκου, Χασάν Εσκούλ. Μηνύματα ενότητας και συμφιλίωσης μεταξύ Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων έστειλε ο πρόεδρος του Δυσσία. Ο Αβεροφνοφίτου προνοποίησε σήμερα επίσκεψη στη μικρή τουρκοκυπριακή κοινότητα της Ανδρολίκου, όπου εκεί Ελληνοκύπροι και Τουρκοκύπροι συνυπάρχουν και συμβιώνουν ειρηνικά. Η πολιτισμικότητα, η διαφορετική θρησκεία δεν ήταν ποτέ εμπόδιο στο να δημιουργούμε τις συνθήκες ειρηνικής συμβίωσης μεταξύ μας. Ο Αβεροφνοφίτου συναντήθηκε και με τον Χασάν Εσκούλ, το μοναδικό τουρκοκύπριο κοινοτάρχη σε όλη την Κύπρο. Ο κοινοτάρχης Ανδρολίκου εξέφρασε μεταξύ άλλων την αγωνία του για την ανάγκη επίτευξης λύσης του Κυπριακού. Εγκοντεύσαμε πάρα πολλά κοντά ο κύριος Νίκος. Ελπίζω να το λύσει το Κυπριακό Νίκος. Αν δεν το λύσει ο κύριος Νίκος, το Κυπριακό δεν πρόκειται να λυθεί όποιος και αν ευχεί. Έτσι όπως εδώ στην Ανδρολίκου υπάρχουν Ελληνοκύπροι και Τουρκοκύπροι. Σε μια μικρή, πάρα πολύ μικρή τοπική κοινωνία. Αυτό θέλω να το δούμε σε ολόκληρη την Κύπρο. Στην επανενωμένη Κύπρο. Όπου ο καθένας θα έχει το δικαίωμα της ελεύθερης επιλογής του τόπου που θα κατοικήσει. Του τόπου που θα δραστηριοποιείται επαγγελματικά. Και η Ανδρολίκου θεωρώ πως στέλνει το δικό της μήνυμα στον αγώνα Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων να ζήσουμε σε μια ενωμένη πατρίδα. Στο πλαίσιο της συνάντησης εξετάστηκαν και τα προβλήματα που ταλανίζουν τους κατοίκους της περιοχής, με σημαντικότερο το θέμα της υδροδότησης της κοινότητας, κυρίως για τη διευκόλυνση των γεωργικών και εκτινοτροφικών εργασιών. Σε εορταστικούς ρυθμούς η αγορά χτύπησε κόκκινο η παρουσία των καταναλωτών στους χώρους πωλήσης τροφίμων. Το εορταστικό τραπέζι αύριο το βράδυ και την πρωτοχρονιά θα είναι παραδοσιακά πλούσιο. Άνευ προηγουμένου η ζήτηση κρέατος θυλώνουν οι αρμόδιοι, ικανοποιημένες και υπεραγορές. Εγχείρημα για τολμηρούς, μια έξοδος προπαραμονή της πρωτοχρονιάς στην αγορά. Η ταλαιπωρία αρχίζει από το χώρο στάθμευσης που είναι δυσέβρετος, για καροτσάκι που πολύ πιθανόν να μην υπάρχει διαθέσιμο, εντός των υπεραγορών σημειώνεται το αδιαχώρητο και οι ουρές συνεχίζονται στα ταμεία. Η αγορά πήρε φωτιά και η προετοιμασία του λουκούλιου γεύματος παραμονής και πρωτοχρονιάς ήταν πρώτη προτεραιότητα. Απόλυτη ικανοποίηση δηλώνουν οι εμπορευόμενοι τρόφιμα. Η αγορά κινήθηκε σε πολύ καλά επίπεδα σε σχέση με το παρελθόν και τα τελευταία χρόνια. Και είναι αυτό που λέγαμε. Ουσιαστικά η κινητικότητα ήταν πολύ μεγάλη. Οι καταναλωτές είχαν κατακλείσει και έχουν κατακλείσει την αγορά. Ρέκορ πωλήσεων αρνιού πιστεύουν ότι σημειώθηκε φέτος η κρεοπόλης. Υπολογίζεται ότι πωλήθηκαν δεκαπλάσιες ποσότητες σε σύγκριση με τις προηγούμενες χρονιές. Καθοριστικός παράγοντας είναι ίσως και οι σχετικά χαμηλές τιμές που αρχίζουν από 6 ευρώ το κιλό για το αρνί. Όσοι δεν αγόρασαν ακόμη αρνάκι ή γαλοπούλα και δεν έχουν παραγγείλει, να μην είναι βέβαιοι ότι θα βρουν αύριο. Ήταν η χαρακτηριστική δήλωση του Κώστα Λιβαδιώτη. Τέτοια μεγάλη ζήτηση υπήρξε, ήταν ρεκόρ πωλήσεων το τελευταίο 15ήμερο και σήμερα ήταν το αποκορύφωμα. Και βλέπω ότι ό,τι έχει σφαχθεί θα πουληθεί. Τα καρότσια, πέρα από το απαραίτητο κρέας που ασφαλώς δεν θα λείπει ούτε και από αυτό το γιορτινό τραπέζι, γέμισαν με κάθε λογής αγαθά. Με πολλή φαντασία και περίσκεψη, με τις λίστες τους αναχείρας, οι πάσης Κύπρικο δέσποινες συγκέντρωσαν τα υλικά με τα οποία θα κάνουν τις αλχημίες τους για άλλο ένα επιτυχημένο εορταστικό γεύμα. Το αδιαχώρητο και στα σημεία πώλησης ψαρτών και γλυκών. Στις περίσχες ποσότητες που θα στολίσουν τις τραπεζαρίες, ας χορτάσει περισσότερο το μάτι παρά τα στομάχια με λιγότερες υπερβολές. Όσο για το κρασί και τις εορταστικές σαμπάνιες, με μέτρο για όλους, εκτός από τους οδηγούς που δεν θα πρέπει καν να τα γευτούν.
Με κίνητρο τις προσφορές και τον πρόωρο 13ο μισθό στα εμπορικά κέντρα ξεχύθηκαν οι Λαρνακοί. Απολαμβάνουν παράλληλα και τις γιορτινές εκδηλώσεις που πραγματοποιούνται στους δρόμους της πόλης. Στην δημητική τους έχουν τα δώρα. Δύο μέρες πριν από την έλευση του νέου έτους, οι επιχειρηματίες στη Λάρνακα περιμένουν να πάρουν ανάσα από την κίνηση στα καταστήματα και οι περισσότεροι ήδη άρχισαν τις προσφορές και τις ειδικές εκπτώσεις ακόμη και έως 50%. Οι καταναλωτές βγήκαν για τη βόλτα τους στην αγορά της πόλης του Ζήνωνα, ωστόσο η αγοραστική τους διάθεση ήταν κάπως συγκρατημένη και κάποιοι προτίμησαν να θαυμάσουν τις εορταστικές και εντυπωσιακές βιτρίνες παρά να αγοράσουν κάποιο δώρο. Ή όχι και πολλά, μέτρια πράγματα. Είμαστε άνεργοι. Ορισμένοι αρκέστηκαν στα δώρα των Χριστουγέννων. Προτίμησαν να αγνοήσουν τη μόδα του καταναλωτισμού εν ώψη της πρωτοχρονιάς και να δώσουν έμφαση στο ουσιαστικό νόημα των γιορτών, δηλαδή στη χαρά των οικογενειακών στιγμών. Κάποιοι άλλοι εκμεταλλεύτηκαν τις προσφορές για να κάνουν δώρα στα αγαπημένα τους πρόσωπα. Ήδη τα δώσαμε τα Χριστούγεννα για την πρωτοχρονιά, δεν πειράζει να την περάσουμε έτσι φτωχικά. Γιατί? Διότι οι καταστάσεις είναι δύσκολες και πρέπει να σκεφτούμαστε ότι έχει κόσμο που δεν έχει τίποτε και να κάνουμε και εμείς και όλοι τα δώρα για να μην πετάσουμε τα λεφτά μας. Ήρθαμε για τελευταία δώρα για ποιον είναι κάτι παιχνίδια για τα αγκόνια. Ωραία. Πώς είναι οι τιμές? Είναι κανονικές. Έχουν και κάπου 20-30% έπτωση. Ο γραμματέας της ΠΟΒΕΚ Στέφανος Κουρσάρης σε δηλώσεις του Στορικ ανέφερε ότι η αγορά κινήθηκε σε ικανοποιητικά επίπεδα, ιδιαίτερα στα είδη πρώτης ανάγκης και στα ηλεκτρονικά είδη, όπως τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές και τα tablets. Ωστόσο, όχι και τόσο ικανοποιημένοι, φαίνεται ότι είναι οι επιχειρηματίες στα καταστήματα υπόδεισης και ένδυσης. Γιατί, όπως είπε ο κ. Κουρσάρης, οι καταναλωτές περιμένουν την επίσημη έναρξη των ξεπουλημάτων που θα συμβάλλει στην αναζωογόνηση της αγοράς. Την πρώτη του συνάντηση μετά τις εκλογές είχαν σήμερα Ανδρέας Χρήστου και Νίκος Νικολαίδης στην πρωτοχρονιάτικη γιορτή του Δήμου Λεμεσού. Ο Ανδρέας Χρήστου τόνισε ότι ο χώρος της τοπικής αυτοδιοίκησης δεν είναι πρακτορείο προσωπικών στοιχημάτων, ούτε και πεδίο προσωπικής ή παραταξιακής κατήσχησης. Την πρώτη του συνάντηση μετά τις εκλογές της 18ης Δεκεμβρίου είχαν σήμερα ο απερχόμενος δήμαρχος Ανδρέας Χρήστου και ο εκλεγής Νίκος Νικολαίδης. Ο Νίκος Νικολαίδης προσεκλήθηκε και παρέστη στην πρωτοχρονιάτικη γιορτή του Δήμου και ο Ανδρέας Χρήστου τον κάλεσε να σταθεί δίπλα του. Οι δύο άντρες χαιρετήθηκαν με χειραψία. Και παρέχουσα οι άματα της εμπίστη λαμβάνουση την ευλογία σου άρχαντε. Η γιορτή άρχισε με αγιασμό που τελέσε ο Μητροπολίτης Αθανάσιος την παρουσία τέος και πρώην δημάρχων, παλιών και νέων μελών του Δημοτικού Συμβουλίου, βουλευτών και του προσωπικού του Δήμου. Στην ομιλία του, ο Ανδρέας Χρήστου τόνισε ότι η δεκαετία που πέρασε ανέδειξε τη Λεμεσό και την ανέβασε στα ψηλά βάθρα της αστικής ανάπτυξης, μέσα μάλιστα από τις δυσκολίες της οικονομικής κρίσης. Κανένας από εμάς τους 27 ερετούς δεν ήρθε στο Δήμο για να κάνει καριέρα ή για να λύσει το ανεργιακό του πρόβλημα. Όλοι εργάστηκαν με ανιδιοτέλεια, με προσωπικές και επαγγελματικές θυσίες, διαθέτοντας όσο χρόνο απαιτούσαν οι υποχρεώσεις και τα καθήκοντα τους. Έμεση αναφορά έκανε ο Δήμαρχος Λεμεσού και στις δημοτικές εκλογές, στέλνοντας μηνύματα σε πολλές κατευθύνσεις. Γιατί ο χώρος της τοπικής αυτοδιοίκησης δεν είναι πεδίο προσωπικής ή παραδοξιακής κατήσχησης. Δεν αντέχει και δεν ανέχεται ο χώρος, δεν ανέχονται οι δημότες προσωπικές ατζέντες ή κομματικές επιδιώξεις. Η τοπική αυτοδιοίκηση δεν είναι πρακτορείο προσωπικών στοιχημάτων. Η τοπική αυτοδιοίκηση, πρόσθεσε, είναι το κατεξοχήν πεδίο οικοδόμησης ευρείας συνένεσης, συνδιαλλαγής, ανεκτικότητας και κοινής δράσης, αρχές τις οποίες λειτουργήσε το Δημοτικό Συμβούλιο. Ο κύριος Χρήστου ευχήθηκε στη νέα Δημοτική Αρχή κάθε επιτυχία στο έργο της, έκοψε τη βασιλόπιτα και κάλεσε και τον Νίκο Νικολαίδη να συμμετέχει. Και η διαβεβαίωση ότι η κυβέρνηση θα εξακολουθήσει να στηρίζει το μέλαθρον αγωνιστών της ΕΟΚΑ και το έργο το οποίο επιτελεί έδωσε ο Υπουργός Άμυνας. Ο Χριστόφορος Ποκαΐδης βρέθηκε το πρωί στο μέλαθρον μαζί με τις ΜΕΘ προκειμένου να ευχηθεί σε προσωπικό και ασθενείς για τη νέα χρονιά. Στο
Στο Μέλαθρο, αγωνιστό στην Παλώδια, βρέθηκε το πρωί ο Υπουργό Άμυνα Χριστόφορο Φωκαίδη μαζί με τη στρατιωτική μπάντα τη Εθνική Φρουρά. Οι ένικοι τη στέγη ηλικιωμένων, οι ασθενεί που νοσηλεύονται στη μονάδα αποκατάσταση, η διεύθυνση και το προσωπικό άκουσαν τα κάλαντα και τραγούδια των ημερών από του Εθνοφρουρού που έδωσαν τον καλύτερό του σε αυτό για να ψυχαγωγήσουν το ακροατήριο. Το Μέλαθρο τρέφει μεγάλη εκτίμηση και σεβασμό στο έργο που επιτελεί το Υπουργείο Αμήνας αλλά και η Εθνική Φρουρά. Ο κύριος Παναγιώτου τόνισε ότι εκτός από τους αγωνιστές της ΙΟΚΑ προνομιακής μεταχείρισης στο Μέλαθρο, τι χάνουν και εθελοντές του 63-64, συγγενείς πεσόντων και αγνωμένων του 74, αλλά και οι συγγενείς ελλαδιτών που έπεσαν υπερασπιζόμενοι την Κύπρο. Οραματική χαρακτήρισε ο Υπουργός Άμυνας την πρωτοβουλία των αγωνιστών για ίδρυση του Μελάθρου, ώστε να προσφέρει αγάπη και φροντίδα στον συνάνθρωπο. Πραγματικά είναι αυτό το πνεύμα που χαρακτήριζε πάντοτε τους αγωνιστές και θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι η κυβέρνηση θα συνεχίσει, θα παραμείνει αρρωγός και συμπαραστάτης στο θεάριστο έργο το οποίο επιτελείται. Ο Χριστόφορος Φωκαΐδης δόρισε στο Μέλαθρο μια τηλεόραση και προσωπική εισφορά και έκοψε τη Βασιλόπιτα με ευχές για το 2017. Η ΣΜΕΦ δεν περιορίστηκε στα γιορτινά τραγούδια. Ερμήνευσε και αυτά που ξύπνησαν στους αγωνιστές αναμνήσεις από τα βουνά της Κύπρου και τον αγώνα. Τα κάλαντα στον Πρόεδρο της Βουλής και στον Υπουργό Δικαιοσύνης έψαλαν το πρωί η φιλαρμονική της ΣΕΛΤΙΚ και της αστυνομίας. Άγιος Βασίλης έρχεται και δεν μας καταδέχεται από την Κεσαρία σύσταρχος, σύσταρχοντισσα κυρία μας τα εικόνα και χάρτη σαχαροκάλλος ημώτη χάρτη, χάρτη και καλαμάρι δες και με το παλικάρι. Θα ελπίσουμε ότι τα προβλήματα που δεν καταφέραμε να λύσουμε το 2016 θα τα λύσουμε το 2017 σε όλα και πάλι τα επίπεδα, και το κρατικό επίπεδο και το κοινωνικό επίπεδο και το ατομικό. Και πάνω απ' όλα μπορεί να φαίνεται ότι επαναλαμβάνουμε τους εαυτούς μας συνεχώς υγεία. Καλημέρι σου φέρνω τα άσαγερα μυρωμένο. Καλημέρι σου φέρνω τα άσαγερα μυρωμένο. Απ' τα φρισμένα κύματα χίλιο τραγούδι. Σίγουρα ότι το 2017 θα είναι η χρονιά των σημαντικών αλλαγών για εμάς. Θα είναι η χρονιά που θα τραγίσουμε την βελτίωση του τρόπου λειτουργίας. Και θα έχουμε σίγουρα καλύτερο χρόνο. Θα έχουν πάρα πολλά πράγματα τα οποία θα αναφέρουμε να γίνουν σύντομα. Οι διαδικασίες οι οποίες βρίσκονται σε προηγούμενο στάδιο που θα μας επιτρέψουν ξανά να ζήσουμε καλύτερη δουλειά. Σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα, κυρίες και κύριοι. Σε λίγο θα είμαστε μαζί για να δούμε την αθλητική επικαιρότητα.